Σας παιδιά, κάνετε. Παίζουμε Son of Rome μαζί με τον AlkTX, ένας φίλος μας. Ένα κολόπεδο, ξέρεις και έτσι. Παίζουμε multiplayer. Μισό λίγο, έρχομαι. Πες καμιά βλακεία, ξέρω εγώ. Έρχομαι μισό. Φίλε, λοιπόν, θα παίξουμε μαχίες. Εγώ με τον Λοκορισέπη θα είμαστε μονομάχοι. Θα μπορούμε κάτι βάζαρους και τέτοια. Ωραία, Θα ήρθα. πρέπει να του Ρώμη. Και ναι, αυτά. Πάμε. Έλα, άλλαξα το skin. Το άλλαξα, έβγαλα από το βάρβαρο που ήταν, ξέρεις. Έβγαλες το που το βάλετε Το orc ας το πούμε. Τι να παροδία. Νταϊάννα, ξέρεις έτσι. Ωραία. Τι πήρες? Α, εσύ πήρες το δεύτερο. Πώς είσαι έτσι. Ναι ρε φίλε. Έχει βλάκα. Εγώ είμαι πρωταγωνιστής. Κάτσε να μιλήσω και να πει. Πάμε αδερφέ μου ονομάσια. Πάμε φίλο μου. Ό,τι κι αν είσαι τέλος πάντων. Ξέρω εγώ τι είμαι. Είναι ο Να ξέρω και εγώ τι είμαι. Πώς μ' αγαπάει. Περίμενε, δεν σε ακούω. Κάτσε να το φτιάξω λίγο. Να φτιάξω λίγο τα ακουστικά. Να σας ακούω. Το βάλω στο 12. Ωραία. Έλα Χριστάκο. Πάμε. Κοίτα πως είμαι. Ωραία, πάμε λοιπόν. Έλα μόγκολε. Τι κάμα το παιχνίδι. Κύριε. Απλή βάρβαρη. Πάμε για το execution. Πάμε. Έλα ρε βούδο. Όπα, μισό λίγο. Α, πήρα achievement. Ω, double. Ω, σε αφήνω, οκ. Γαμίσαμε. Λίγο τι. Έτσι, τι να βάλω. Τώρα έρχονται κι άλλοι. Να, στο είπα. Όχι ήρθε και τέτοιος. Όχι, δεν το ξέρω τι κάνει αυτή η δύναμη, έκανα βλακεία. Άμμο. Κι εγώ παίρνω double. Πρόσεχε. Που τους φάγαμε ρε. Πάμε εκεί. Πάμε στο κέντρο της πόλης. Μισό λεπτό λίγο γιατί έγινε μια βλακεία. Αμότο. Εντάξει, κάταμε. Οκ. Οκ, απλά να το κάνω. Οκ. Οκ. Έλα Χριστό. Ήρθα bro. Οπα. Παρεθήκανε. Ρε φίλε, είδες πόσο γρήγορα τους σκοτώνουμε. Έχουμε μάθει να παίζουμε και οι δύο. Καλά, πριν μάθουμε ήμασταν σκατά και οι δύο. Ένα σας λέω. Σκατά. Ειδικά εγώ, μόνο ο Άλκης τους σκότωνε όλους. Ήταν... Πώς να σου το πω. Κάνει executions. Ναι, ναι, ξέρω.
Λατρεύει το πληθυσμό. Τι έχεις βάλει εσύ να... Όπα. Όπα ρε φίλε, δεν μπορώ να μετακινηθώ. Οκ, εντάξει. Τι έχεις βάλει εσύ? Εγώ έχω βάλει ζωή. Όχι, έχω βάλει... Α, Εγώ έχω βάλει περισσότερο damage, αλλά ρε πούστη μου, το κάνω για το Q του, όχι για το τέτοιο. Καλύτερα να μου... Όπα, παλίστρα. Μπέρνω. όπα, και εγώ Εσύ πήρα. πόλεμα το. Όχι, όχι, όχι. Κάτσε να έρθουν ρε φίλε, να τους πετάξω ένα κοντάρι, να δουν το δεσπότη Παναγιώτη. Ξέρεις έτσι. Περίμενε. Κάτσε εκεί εσύ. Βάρα τους. Α, ξέρω τι πρέπει να κάνω. Τι χάζω ας πούμε. Πρέπει να ανοίξω τη βλακία και να ανέβουνε. Όχι, μου έρχεται ένας χοντρός. Το ένα σώσα. Ναι. Παμ. Ήρθα. Άσε το θέλω δικό μου το εξοσκίσω. Καλά. Ας εγώ παίρνω τους άλλους. Όπα, δεν τον είχα δει αυτόν έτσι. Πάρ' τον. Οκ. Yes. Πού είμαστε, Χριστό? Έλα, κατέβα. Καταλαβαίνω. Κάτι λέει για ένα champion μου λέει. Οχ, Kill the Να το, champion. ήρθε Kill... Το dual. Πού είναι? Όπα ρε. γαμώ το σπιτάκι του. Τι είναι αυτό το... Πρέπει να του κάνεις. Το πέταξα από κάτω. Ωραία. Το πέταξα από κάτω. Το είδα. Είχε πολύ πλάκα. Ω, τι. Ακόμη ροζωμένος. Πάμε να τα κλωτσίσουμε, ελά. Ελάτε βάρβαροι. Έλα. Όπα. Ω, πολύ χοντρή. Μπράβο ρε πιστάρα. Έτσι Ό,τι και αν δουλειά. κάνεις. Ευχαριστώ ρε φίλε. Ή να πεις στους βάρβαρους να μπουν μες στη Ρώμη. Τι ήταν αυτό? Όπα ρε φίλε. Ρε, θέλω να πάρω ζωή, πώς παίρνω? Με τα executions νομίζω ρε φίλε. Δεν Εγώ μπορώ. ρε πιστάρα. Εντάξει. Άρα Α, δε! ναι, όντως. Μοίρα. Double. Τι ωραίο παιχνίδι, ξέρεις και έτσι. Σφάγαμε ρε φίλε. Άκανες εξουσίων. Α, όχι. Σφάγαμε όλους. Έλα. Πρέπει κάτι να κάνουμε. Πάω εγώ απ' την άλλη. Πάω να ανεβώ. Κοίτα ρε, είναι απλή άξιστη ρε. Το execution δεν προλαβαίνεις να τους κάνεις. Ναι ρε φίλε, πεθαίνουμε τη μία. Πόσο άξιστη ρε.
Πάρα. Δεν καταλαβαίνω ρε. Περίμενε, πέφτω κάτω και πάω από εκεί. Όχι τον καταπέλτη. Όχι, είναι ένας καταπέλτης. Όπα. Α! Καμώ το φύγετε, πλάκα. Ω, το καταφέραμε. Όπα, ήρθε στόλος. Όπα ρε, θα πεθάνω. Πέθανα. Είναι? Πέθανα ρε φίλε, ήρθαν όλοι πάνω μου. Fuck. Έλα να με σώσει γρήγορα είναι. Εντάξει, έκανες... Ρε φίλε. είμαι πάνω, εκεί πέρα που... Πάνω αριστερά είμαι. Κυνηγάει ένας μόγκολος ρε. Ναι, έλα. Έτσι. Θα πεθάνω! Θα πεθάνω! Το λεξούσιο... Μισθό. Έλα εντάξει, σώθηκα. Εντάξει, πήρα ζωή με το αυτοφυλακία. Βοήθεια, σώσε με. Όπα, περίμενε. Το πατάω. Ναι. Όχι, θα ξαναπεθάνω. Τι λένε αυτοί ρε. Ξέρω εγώ. Ναι, επιτέλους ένα execution. Έλα να το φάμε. Έλα πάρ' το. Execution. Α, εντάξει. Μπράβο σου. Μπράβο, ευχαριστώ. Καταφέραμε. Σώσαμε τη Ρώμη. Ναι. Όπα, τι τέρας είναι αυτό ρε. Αυτός ρε. Του Λόχνες. φωτιές. Τεράστιο είναι από μένα. Είναι όπως στο καμπέν ο βάρβαρος. Πέθανα ρε φιλέ, πέθανα γάμο το. Σηκώθηκες. Ναι, το είδα. Όπα. Όχι, θα σε σώσω. Σε σώσα. Έτσι. Πήρα. Τον κάνω execute. Εσύ κοίτα κανέναν άλλο. Εντάξει, τον έφαγα κι εγώ. Εντάξει. Κάνεις Πήρα επίτευγμα. Ξέρω τι έκανα. Κάτι. Ας τον για μένα αυτό. Oh fuck, πάρ' τον. Όχι. Ω, τα καταφέραμε! Μπράβο ρε φίλε. Είμαι κούκλος. Πρώτη φορά όμως, Πρώτη Πρώτη φορά. φορά. Συνέχεια. 168 ευρώ. Και εγώ το ίδιο. Εγώ μόνο 100. Because I'll be crowned. Τι θα παίξουμε ένα Βιέννα. Άμα παίξουμε ένα Βιέννα θα έχει πολύ πλάκα ρε φίλε. Πήγε. Τι είναι round 2. Α, όχι, μαζί παίζουμε. Καλά. Αγόρινα μου. Παιδιά, αυτό ήταν το επεισόδιο 1 στο multiplayer. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.